Ευχαριστούμε που ήρθατε. Αιγαιοπελαγίτικοι σκακιστικοί αγώνες 2017. Δεν θα πούμε πολλά όσο αφορά, έχω γνωριστεί, έχουν περάσει πάρα πολλά για να έρθετε εδώ πέρα. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, το γνωρίζετε. 10 νησιά σε ένα για σκάκι. Δεν ξέρω αν έχει ξαναγίνει σε άθλημα, οποιοδήποτε άλλο είναι αυτό. Εμείς βρεθήκαμε όμως. Και η ευχή που θα κάνω είναι και του χρόνου πάλι όπως είμαστε σε κάποιο άλλο νησί να βρεθούμε και να δώσουμε ένα ραντεβού όπως το σημερινό. Θα ευχαριστήσω ξεχωριστά ένα τα νησιά. Το χειροκρότημα θα ήθελα να ξεκινήσουμε από τα νησιά του Βόρειου Αιγαίου. Το χειροκρότημα ας το ξεκινήσουμε με τη Σάμο. Την όμορφη Σάμο. Ευχαριστούμε από τη Χίο τα δύο σωματεία. Καλημασιά και Βαρβάση, ευχαριστούμε που ήρθατε. Τη Μυτιλήνη, την όμορφη. Έδωσε το αυτό το παρόν. Η Ρόδος είναι εδώ. Η Ικαρία δεν μπορούσε να λείψει. Η Λέρος. Η όμορφη Σαντορίνη. Η πανέμορφη Σύρος. Η διπλανή μας η Πάρος. Και βέβαια η αντίπαρος η οποία... Ένα μεγάλο ευχαριστώ λίγο. Θα δώσουμε το λόγο στο Δήμαρχο Αντιπάρου να σας καλωσορίσει. Κύριε Φαρού. Καλησπέρα σε όλους και από μένα, εκ μέρους του νησιού μας, να σας καλωσορίσω σαν Δήμαρχος, να δώσω τα συγχαρητήριά μου στο Σύλλογο Ενκλώ και στον Κλοηγό και στον Βασίλη τον Φαρούπο που διοργάνωσε και στον Μαριάνο, σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο που κατάφερε και διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση, η οποία είναι πρωτόγνωρη για το νησί μας, μπορώ να πω, και είναι μια παρακαταθήκη. Να ευχηθώ στους μικρούς αθλητές καλή επιτυχία, στους συνοδούς τους, τους γονείς τους, τους προπονητές τους, να ευχαριστηθούν τη φιλοξενία της Αντιπάρου. Και από τη μεριά του Δήμου θα ήθελα να υποσχεθώ ότι, παρόλο που δεν μου αρέσουν υποσχέσεις, σε συνεννόηση με το Σύλλογο, αυτό αν μπορούμε να το καθιερώσουμε κάθε χρόνο, στην Αντίπαρο να το καθιερώσουμε, και γιατί όχι να κάνουμε και το Πανελλήνιο κάποια στιγμή. Δεν είναι, Βασίλη, μεγάλος στόχος, το μεγάλος στόχος καταφέρνεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, εύχομαι καλούς αγώνες, καλή επιτυχία και πάντα τέτοια. Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου μας στηρίζει. Ο πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου και έπαρχος Πάρου Αντιπάρου, ο κύριος Μπιζάς, είναι εδώ μαζί μας. Θα παρακαλούσα να μας πει και ο κύριος έπαρχος κάποια λόγια. Καλώς ήρθατε στην Αντίπαρο, αγαπητά παιδιά, κύριε εκπρόσωποι των σωματείων Νοτιού και Βορείου Αιγαίου, των τσακιστικών σωματείων, κύριε Δήμαρχε, κύριε Φαρούπο, κύριε Μαριάνο, ως εκπρόσωποι του Πλοηγού που ανέλαβε την δραστηριότητα αυτή, που ανέλαβε την εξαγωγή των αγώνων στο νησί της Αντιπάρου. Θα ήθελα να συγχαρώ όλα τα παιδιά, όλες τις ομάδες για την πολιτική συμμετοχή τους. Είναι εδώ πέρα περίπου 81 παιδιά από ό,τι έμαθα, 81-90 παιδιά. Εύχομαι να περάσετε ωραία, να αγωνιστείτε με άμυλα. Το σκάκι άλλωστε είναι ένα άθλημα που αναπτύσσει
πνευματικές δεξιότητες των αθλητών. Εσείς που είστε και νέα παιδιά, είναι σημαντικό που ασχολείστε με αυτό το άθλημα, διότι παρατηρούμε τις μέρες μας πάρα πολλά παιδιά να είναι κολλημένα στα κοινωνικά δίκτυα, στο Facebook κτλ. Πρέπει να ξεκολλάτε και από αυτά. Αυτό πρέπει να είναι λίγο, πρέπει να κοιτάτε τα μαθήματά σας, αλλά πρέπει να αθλείστε. Να αθλείστε και σωματικά και πνευματικά. Σας στείλω λοιπόν πολλά συγχαρητήρια. Εκτιμώ ότι στην Αντίπαρο θα περάσετε καλά, ενδείκνυται το νησί, έχει ωραία μέρη που θα περάσετε όμορφα. Και να φύγετε με καλές αναμνήσεις και να μας ξαναέρθετε σαν επισκέπτες σε κάποια άλλη χρονική στιγμή. Η περιφέρεια, στον βαθμό που μπορεί, θα στηρίζει και στο μέλλον ανάλογες προσπάθειες. Να είστε καλά, καλές επιτυχίες. Το πρωτάθλημα το διοργανώνει η Επιτροπή Σκακιστικών Σωματείων Αιγαίου, η οποία έκανε την τιμή στον πλοηγό Αντιπάρου να είναι ο διοργανωτής, ο συνδιοργανωτής. Ευχαριστήσουμε καταρχήν όλα τα σωματεία που μας δώσανε αυτή την τιμή. Εκ μέρους της Επιτροπής Σκακιστικών Σωματείων θα μιλήσει ο Αντιπρόεδρος κ. Στράτος Καμινέλης από τη Μυτιλήνη. Σας καλωσορίζω και εγώ εκ μέρους της Τοπικής Επιτροπής Σκακιστικών Σωματείων Αιγαίου. Ένα πράγμα θέλω να πω, είναι πολύ ωραία η ατμόσφαιρα. Θέλω να πω ότι παίζω από το 1984. Ξέρω πόσο πολύ δύσκολο είναι να διοργανωθεί ένα τέτοιο τουρνουά με τόσα πολλά νησιά. Είναι από τις καλύτερες διοργανώσεις, από τις πιο μαζικές. Και για ένα σωματείο που μόλις έχει αρχίσει είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα. Ξέρω από τις αρχές του Οκτωβρίου πόσο τρέχει ο άνθρωπος στην χώρα και οι τοπικοί παραγόντες και οι υπεύθυνοι των φίλων. Και αυτή εδώ η εικόνα είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι μερικά άτομα που τα ξέρω από το 1984 που παίζω. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό. Να θυμάστε όλα αυτά που έχουν γίνει όταν θα μεγαλώσετε τα μικρά παιδιά και οι μεγάλοι που τα γνωρίζετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δύο λόγια από τον Πρόεδρό μας. Να σας καλησπέρισω και εγώ με τη σειρά μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε, αν και νεοσύστατο σωματείο, για να συνδιοργανώσουμε αυτή τη μεγάλη διοργάνωση και για την Αντίπαρο και γενικότερα για όλο το Αιγαίο. Ευχαριστούμε όλους τους φορείς που μας στήριξαν. Ευχαριστούμε το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος που ήταν αρρωγός. Ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς μας. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά που βρίσκονται εδώ. Και μόνο θετική εικόνα αυτό μπορεί να είναι για το μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αντωνιάδη. Ο κύριος Αντωνιάδης και η κυρία Χαλβατζόγλου μας κάνουν τιμή. Είναι δύο διεθνείς διαιτητές, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τα πάντα εδώ μέσα. Ήδη αυτή τη στιγμή μου κάνει νόημα για το χρονοδιάγραμμα. Πρέπει να ξεκινήσουν οι αγώνες. Πριν ξεκινήσουν, μία πολύ γρήγορη αναφορά στους χορηγούς μας. Δυστυχώς όλο αυτό το κίνημα έχει κάποιο κόστος. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ήταν δίπλα μας. Η Blue Star FX, ο χορηγός επικοινωνίας στο Sport Κυκλάδες. Και όλες οι εταιρείες που βλέπετε. Η Κάβα Ζουμής, η Έξπα, το Πιοσό, ο Δικτάς, ο Αλιπράκης στο Κέτερινγκ, το Κάπτελ Πιπίνο στο εστιατόριο, το Παύλος Place, η αντιπροσωπεία Πατέλης Πανού, το κτήμα Αγρελιά, το βιολογικό λάδι, το εστιατόριο Ελέα, το Μπιζολάδικο, τα ανατομία Λουκής και ο Ανάργυρος, μαζί